Ναι, γεια σας. Άρχισε το δεύτερο part. Κάτι έγινε. Τι κάνεις εκεί? Παρκουράθας. Τα παρκουράθας πάντα έτσι είναι. Γιατί έπεσα. Παρκουράθας. Λοιπόν, παιδιά. Λίγο δύσκολο τώρα να κάνουμε βίντεο. Γεια σας παιδιά, είμαι ο Θάνης Βοηθώδικα και πάλι. Συγγνώμη που στο τελευταίο βίντεο αυτό το map δεν... Συγγνώμη που στο παλιό βίντεο δεν είπα αντίο και δεν είπα ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο και όλα αυτά γιατί κάτι είχε γίνει γι' αυτό. Με την εφαρμογή που χρησιμοποιώ γι' αυτό. Δεν πειράζει. Λοιπόν, αυτό χρειαζόμαστε. Και αυτό χρειαζόμαστε. Μισό, χρειάζεσαι εμένα. Παιδιά, πρέπει να κάνουμε το μαγικό όπως την προηγούμενη φορά. Όχι, όχι, βρήκα πως είναι το μαγικό. Παίρνεις τα buckets και ανεβαίνεις σιγά σιγά. Ωνί! Αυτό ήταν το μαγικό. Ωνί! Άρχισε ένα μπάκι. Μισό. Μπου! Έλα ρε, φύγε από εδώ. Πώς είστε σου? Δεν ξέρω. Πάντως, γεια σου τώρα. Όχι. Πάρε bucket. Δεν θυμάμαι να θέλω να πάρω το νερό. Μισό. Δεν χρειάζεσαι μόνο ένα νερό. Χρειάζεσαι πολλά νερά. Δεν χρειάζεσαι εδώ το νερό. Δώσε μου το νερό. Πάρε το bucket τουλάχιστον και πήγαινε και μισέ το. Ναι, μετά θα το γεμίσω. Πέσα κάτω από τη γη. Πατούσα το dirt αντί για το νερό. Πρέπει να πέσουμε κάτω από τη γη. Γι' αυτό έπρεπε να το σπάσουμε αυτό. Πέσε κάτω. Αυτό δεν έπρεπε να γίνει. Πέσε κάτω. Πέσε κάτω. Δεν έπρεπε να γίνει. Πέσε κάτω ρε. Λέμε δεν έπρεπε να γίνει. Εγώ Εγώ πάω πάνω, άντε γεια. Εγώ ξεκινάω με τη μία. Από το roller coaster. Με το τρενάκι μου πάλι. Τρενάκι. Τρενάκι. Μπράβο, εγώ παίρνω το τρενάκι και φεύγω. Εγώ είμαι εδώ. Σπρώχνει και το άλλο τρενάκι τώρα. Μπαίνουμε στο άλλο τρενάκι και πάμε. Το τελειώσαμε το map. Νομίζω. Όχι, δεν το τελειώσαμε. Έχει και άλλο παρκουράθας. Πες δεν το τελειώσαμε, βλέπουμε το map. Μάλλον τώρα. Λες να βλέπουμε το map. Ναι, το βλέπουμε. Όχι! Τζάμπα το παρκουράθας που έλεγα τόση ώρα. Sorry για αυτό που είδατε τώρα. Το παρκουράθας φταίει. Λοιπόν. Ταν κόλλησα, θα πεθάνω από το φνίξιμο. Ναι, γεια σας παιδιά. Τα λέμε σε ένα map. Μετά θα παίξουμε. Θα παίξουμε τώρα ή μετά? Τώρα. Yay! Εντάξει, εγώ Περίμενα όμως τώρα θέλω να δουν οι viewers σου αυτό που θα κάνω τώρα. ναι, Θα μόνο... κάνω MLG parkour. Θα περπατήσω όλη τη γυρνάνα. Δεν υπάρχει. Παρκούρα θα κάνεις. Πες μου τι κάνεις παρκούρα. Καλά παιδιά, τα λέμε μετά.
Στο επόμενο map σε λίγο. Λοιπόν, παιδιά, είμαστε πίσω και φαντάζομαι... Στο parkour masters. Τζακ, πετάω. Λοιπόν, παιδιά... Τζακ, πετάω. Όχι, δεν πέφτει. Τζακ, μην με χτυπάς. Ποιος είναι ο Τζακ? Κανείς. Τώρα πάμε στο level 3. Ωραία, εγώ πάλι Από ό,τι είχα δει στα βίντεο σου, είχες φτάσει στο level 3. Με cheat όμως. Είχες τσιτάρει λίγο. Δεν είχα τσιτάρει. Καλά. Από ό,τι είχα δει λέω. Εγώ πάω στο level 1. Εσύ τσιτάρεις τώρα γιατί πας αμέσως στο level 3. Εντάξει, πάμε στο level 1. Τζακ! Πετάω! Ακραντών έχω 007G. Από το Dragon Escape και εγώ έπεσα. Τζακ, πετάω! Τζακ, πέφτω! Τζακ, πέθανε. Ρε, με βγάζει από το level 3 Εδώ. στο level 1. Γιατί να μην... Εγώ θα πάω level 2. Ωραία, εγώ ξέρω πώς θα το περάσω. Κοίτα με λίγο πώς το περνάω. Το level 2. Το level 1. Τσιτάρεις! Ο τσίτερ. Όχι! Γουρούνι! Από πού ήρθε αυτό το γουρούνι? Το γουρούνι που πετάει. Αν δεν έχετε δει το βίντεο μου, ο μυστικός κόσμος, spoiler. Όχι! Τζακ! Πέθανε. Sorry, αλλά κάτι έγινε. Το σπάρσε κουζίνε. Δεν με λένε έτσι απλά. Εντάξει, Thunderboy, sorry. Τζακ! Κοίτα με! Τζακ, Πετάω! Πέφτω! πήρα ένα μήλο. Τζακ, πού είσαι? Εδώ είμαι. Τσίταρες! Όχι, εντάξει, θα σε λέω Thunderboy. Τζακ, χάκαρες! Ρε, πήρα το καλύτερο πράγμα από την level 1. Τι? Το ιερό μήλο. Το δυσκύλιο. Είναι το μετάλλιο. Α, και όσοι δεν έχετε δει το βίντεο μου, ο μυστικός κόσμος, spoiler, ότι... Τζακ! Πέφτω! Να, έκανα να δεις. Έκανα το level 1 για κοίτα λίγο. Για τι πράγματα έχω κάνει. Πού είσαι ρε Τζακ? Δεν είμαι, μπροστά σου. Τζακ! Δεν σε βλέπω ρε Τζακ! Πίσω σου είμαι. Τζακ! Πίσω σου. Εδώ είσαι! Κολλημένος! Αου. Είσαι κολλημένος! Αου. Φύγε μακριά μου! Αου. Μακριά μου! Αου. Παιδιά, χακάρι. Εγώ σε φταίω που έχεις κολλήσει εδώ πέρα. Τζακ, παρατρέλω στο κεφάλι! Τι έχω. Έκανα το level 1 γι' αυτό εδώ. Αλήθεια. Πάρτε να δεις τι λέει. Πάρτε να δεις τι λέει. Green Palace. Πάρ' το εσύ, εγώ δεν θέλω παλάτια. Δεν θέλω παλάτια. Θες βελανίδι. Όχι, δεν θέλω βελανίδι. Θες βελανίδι. Όχι. Θες βελανίδι. Όχι. Θες βελανίδι. Ναι. Ωραία, έλα πάρτε. Όχι, δεν το θέλω τώρα. Θες βελανίδι. Ναι, θέλω. Ωραία, πήγες level 3. Είμαστε level 2. Σπαστικό. Όχι εσένα. Νο, τέτοιο. Έκανε ένα... Όλη την ώρα. Εδώ ρε, level 2. Εσύ με μπέρδεψες και πήγα level 1. Τζακ, πετάω! Τζακ, πέταξα και σε χτύπησα.
Τζακ, με πιλέκεις. Θέλω να πάω λίγο να αφήσω κάτι γιατί δεν θέλω να το χάσω. Το ιερό μήνυμα πάω να αφήσω. Τζακ. Τζακ. Συνέχισε το βίντεο εσύ. Thunder Boy. Ναι, Πού πήγες? πάω να αφήσω κάτι. Και πάω να κανονίσω κάτι με κάποιον. Με μένα? Λοιπόν ρε φίλε, πού είναι τα λεφτά? Χτες στην Όχι κουρνού. εσύ. Α, Ράχα κανένα παιδιά. χτες τα άφησα στην κουρνότρυπα. Όχι, είχα σκάψει μια τρύπα τα γουρούνια μου και ποτέ ήρθε. Γεια σου. Όχι ρε Τζακ, με έριξε ο Τζακ. Ρε Τζακ. Τζακ, έρχομαι. Τζακ, ήρθα. Τζακ, έπεσα. Έλα τώρα να ξεκινήσει. Γιατί? Τζακ, πέτα. Τζακ, θα πετάξεις. Γιατί πέφτεις? Ρε Τζακ. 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 Ο Τζακ έρχεται. Τζακ. Ρε Τζακ, μη με βαράς. Τζακ. Τζακ, Τζακ. Ας το καλό σου Τζακ. Παρκουράθος τώρα θα κάνω. Παρκουράδας. Όχι! Spoiler alert σε ένα άλλο βίντεο όμως. Όχι, θα το κάνουμε το spoiler alert αν θέλεις. Θα εξαφανιστώ εγώ και θα με ψάχνεις για μια ζωή. Το ξέρεις ότι είμαι ακριβώς έτσι. Όχι, ο Τζακ! Τζακ, συγγνώμη, θα σου πω κάτι, ξέρω. Ναι, Τζακ, εντάξει, τα λέμε σε ένα άλλο επεισόδιο. Τζακ, Τζακ, όχι, Τζακ, θα με ρίξεις. Δεν σε ρίχνω. Τζακ, φύγε. Δεν θέλω να πάω εκεί μέσα. Πιάσ' λίγο τι έχει εδώ μέσα. Τζακ, εσύ πρώτος, Τζακ. Ναι, αν δεν με βαρέσεις θα πάω. Εντάξει, δεν σε βαρώ άλλο. Τζακ, πήγαινε. Λιόλο! Ο Τζακ έπεσε. Τζακ, πέφτω για σένα. Πάω level 3 εγώ. Κι εγώ βαρέθηκα να παίζω level 1. Ωραία πάμε. Εν τω μεταξύ πάμε και level 3, ενώ εγώ δεν ξέρω καλό parkour. Όχι, ο σπαστικός ήχος. Τζακ, πέταξα. Όχι, ο Τζακ ήρθε πάλι. Τζακ, πετάω. Εγώ δεν πάω από εκεί. Τζακ, έχασα. Γιόλο! Ξέρεις πώς το κάνουμε αυτό? Γιόλο. Α, το περνάς με τη μέση, εγώ πάω από το σκαλάκι. Εγώ πέρασα. Ω, δεν το πρέπει. Τζακ! Όχι! Τζακ, έπεσα! Τζακ, πού είσαι? Λοιπόν, Τζακ, θα πεθάνεις. Ναι, Μην πετάξεις, αλήθεια τώρα. Τζακ! Τζακ, έρχομαι! ωραία, θα ακολουθήσεις κανένα γιατί ξέρω τι πρέπει να πάμε. Τζακ! Τζακ! Συλλάβω! Εγώ το κατάφερα. Και δεν είχε κανένα τρόπο. Εγώ πάω στη level 4. Είναι πιο εύκολη. Εγώ είναι πιο δύσκολη είναι. Τζακ, θα πετάξω! Εγώ πεθαίνω επίτηδες γιατί βαριέμαι να πάω με το Minecraft. Τζακ, πετάω! Τζακ, πέφτουμε! Ρε Τζακ, γιατί με έριξες? Πόσο μεγάλο πήγε το βίντεο μας. Τζακ, πετάς! Τζακ, πετάμε, αλλά πέφτω! Spoiler alert στο βίντεο του Αντώνη έχει 0.